Φτάνουμε στο τέλος. Καλά, θα το πάρουμε, εντάξει, αλλά σε ο κόσμος σίγουρα δεν μοιάζουμε. Είναι αλήθεια ότι ακούμε έτσι πολύ συχνά οι ογκολόγοι από πολλούς ασθενείς ή συνοδούς ασθενών στο τέλος μιας συνεδρίας ή στο τέλος ενός βίου, ότι για όλα φταίει ο Θεός. Ή κάποιος ψυχίατρος την πρώτη μέρα είπε ότι η πίστη είναι αυτή ίσως πολλές φορές που αποτρέπει το μαρτύριο της απώλειας, πιστεύοντας ότι έτσι ήθελε ο Θεός. Αλλά σίγουρα το πρώτο είναι που το ακούμε πάρα πολύ συχνά, Χρυσόστομε Σταμούλη. Και αν χθες μας μάγεψες με τη μουσική σου, σήμερα δυστυχώς πρέπει να σου παραχωρήσουμε πολύ λίγο χρόνο, γιατί είμαστε πολύ ωριακά. Θα κρατήσουμε την ομιλία όλη αυτή που έχει σχεδιάσει για ένα επόμενο συνέδριο, αλλά τουλάχιστον το βασικό κορμό του «Για όλα φταίει ο Θεός», θα ήθελα να μας το πεις λιγάκι. Είχα πολύ χρόνο χθες, λοιπόν, για να σας ταλαιπωρήσω μουσικά, οπότε δεν θα σας ταλαιπωρήσω καθόλου θεολογικά σήμερα. Θα προσπαθήσω να πω απλά δύο κουβέντες. Όντως είναι περασμένη η ώρα και δεν έχει κανένα νόημα να πάμε σε βαθιές θεολογικές αναζητήσεις. Άλλωστε, οι συνάδελφοι προηγήθηκαν θεολόγοι, είπαν εξαιρετικά πράγματα και νομίζω έχουν δώσει όλο το πλαίσιο. Σημείο πρώτον, το κακό στην χριστιανική παράδοση δεν ταυτίζεται με το θάνατο. Ο θάνατος δεν είναι κατά ανάγκη κακό. Αυτό δίνει λύσεις και δίνει και αφορμή για δευτερεύουσες σκέψεις, άρα πάρα πολύ σημαντικές. Επίσης, αν φορτώσουμε στο Θεό, όπως συνηθίζεται να γίνεται, την αιτιότητα του πόνου, του θανάτου και της φθοράς, αυτό από μια πλευρά απελευθερώνει τον άνθρωπο, θα λέγαμε, όσον αφορά την διαδικασία της ευθύνης, αλλά ταυτόχρονα του αφαιρεί και τη δυνατότητα να λειτουργεί με δυνάμεις ελευθερίας εντός της ιστορίας. Τα μεταφέρουμε όλα στο Θεό, άρα εμείς μέσα σε αυτήν την ιστορία είμαστε ανεύθυνοι, δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα, είμαστε οριοθετημένοι, για πάντα, για όλα ευθύνεται ο Θεός. Η σύγχρονη θεολογία, επειδή ακριβώς είναι επιστήμη πέρα από εμπειρία και σχέση ζωής, ξαναδιαβάζει τα κείμενα, προσπαθεί να δει τις δημιουργικές τους ρογμές και να δώσει νέες λύσεις σε διάλογο πάντοτε με την σύγχρονη επιστημολογία. Αυτό έκανε και ο Βασίλειος ο Μεγάλος στην εξαήμερό του και ο Γρηγόριος Νήσης στο Περικατασκευής Ανθρώπου. Ο Κοσμήτρος έκλεισε με το Μέγα Βασίλειο αυτό το περίφημο ότι δεν ξέρουμε πάντα πώς γίνονται τα πράγματα, αλλά μπορούμε να ξέρουμε ποιος έχει κάνει τα πράγματα και γιατί. Τώρα αφορούν την επιστήμη. Λοιπόν, η νεότερη θεολογία έχει στοχεύσει σε ένα κείμενο του Αγίου Μαξίμου του Ομολογητού, ο οποίος λέγει ότι η κτήση και ο άνθρωπος εμπεριέχουν από τη φύση τους μέσα το άστατον και το ανώμαλον. Γεγονός που φαίνεται να αποκαλύπτει έναν Θεό ιτημένο στα πλαίσια της Ορθοδοξίας, ο οποίος ιτάται από την ελευθερία του να δημιουργήσει το κτίσμα στα όρια της κτιστότητας. Δηλαδή να το φτιάξει, όχι αιώνιο, διότι αν το φτιάξει αιώνιο, θα είναι δεσμευμένο στην δικιά του επιλογή και στη δικιά του ελευθερία. Άρα λοιπόν ο άνθρωπος φτιάχνεται κτιστός, ακριβώς επειδή πρέπει να είναι ελεύθερος και να επιλέξει ανάμεσα στην ζωή του σχετισμού με τον Θεό και στην αιωνιότητα που αυτή προσφέρει, ή στην παντελή απόρριψη αυτής της ζωής, όπως έκανε ο Αδάμ και η Εύα. Άσε με να κάνω λάθος, μου λες πως είναι ντροπή, δεν μου αρέσουν στις σωτήρες, δεν γουστάρω να σωθώ. Να θυμηθούμε και τα τραγούδια που βρίσκονται στο κέντρο των συζητήσεων των θεολογικών σήμερα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι μια τέτοια ανατροπή, μεγάλη και ουσιώδης, δίνει άλλες διαστάσεις στα πράγματα και βάζει στο κέντρο αυτής της συζήτησης την ελευθερία του ανθρώπου, η οποία πάντα βρίσκεται σε διάλογο με τις δεσμεύσεις που προσφέρει, κατά πώς λέγει ο Ντοστογεύσκη, αλλά και σύνολη ορθόδοξη θεολογία. Οι δεσμεύσεις προσφέρονται από το περιβάλλον και αυτές οι δεσμεύσεις είναι κοινωνικές, βιολογικές και φυσικές. Με αυτά θέλω να πω ότι το θέμα δεν είναι εύκολο, είναι δύσκολο. Η θεολογία δεν έχει οριστικές απαντήσεις. Εκείνο που μπορεί να πει είναι ότι σίγουρα ο Θεός δεν είναι αίτιος του κακού. Για κάποιους η κτιστότητα είναι πρόβλημα μεγάλο και στα όρια της νεότερης θεολογίας. Για άλλους η κτιστότητα είναι μεγαλύτερη ευλογία. Είναι η δυνατότητα που δόθηκε στον άνθρωπο προκειμένου να υπάρξει. Αν βεβαίως θεωρήσουμε ότι ο φυσικός θάνατος δεν είναι το όριο οποιοδήποτε σχετισμού, αλλά δίνει την δυνατότητα για μια περαιτέρω κοινωνία και σχέση
η οποία μπορεί να αποκτήσει νόημα. Και ένα μικρό σχόλιο για να κάνω πιο απτό αυτό που είπα και κλείνω με αυτό. Κανένας από εμάς, όταν στα πλαίσια μιας ερωτικής έκστασης κινούμεθα στη δημιουργία των παιδιών μας, δεν σκεφτόμαστε ότι δημιουργούμε παιδιά τροφή για το θάνατο. Ο Θεός λοιπόν αναλαμβάνει ένα τεράστιο ρίσκο να φτιάξει τον άνθρωπο και νομίζω ότι το μείζον μυστήριο αυτής της διαδικασίας είναι η κλίση την οποία απευθύνει και σε εμάς για την ανάληψη ενός τέτοιου ρίσκου το οποίο εμπεριέχει τη φθορά και το θάνατο αλλά εμπεριέχει και την ομορφιά μιας ζωής που προηγείται αλλά ίσως και να ακολουθεί. Ευχαριστώ. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι, θα ήθελα ο κύριος Μπουκοβίνας, σαν ο άνθρωπος που μας φιλοξενεί στην πόλη του, συμπρόεδρός μου, να κλείσει. Επομένως, επιτρέψτε μου να αρχίσω εγώ, κλείνοντας αυτό το συνέδριο. Όταν την Πέμπτη το μεσημέρι ξεκινούσαμε, σας ομολογώ ότι είχα ένα μεγάλο άγχος, μεγάλο βάρος. Έχοντας, για παράδειγμα, την ιστορία της Χάλκης, αυτό το επιτυχημένο πείραμα, το οποίο πια βρίσκεται από πάνω μας, αν αυτό το συνέδριο, που ήταν η συνέχεια της Χάλκης, θα μπορούσε να αγγίξει την ποιότητά της. Τώρα, που κλείνω και μεταφέρω τελευταία μου λόγια, αισθάνομαι πολύ χαλαρός, ευχαριστημένος, ενθουσιασμένος θα έλεγα, γιατί αυτό το οποίο σχεδιάσαμε, αυτό το οποίο οραματιστήκαμε, είχε και την ποσότητα και την ποιότητα να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις μας. Θέλαμε να δούμε από όλες τις σκοπιές ποια είναι αυτή η εξέλιξη του καρκίνου που ακούγεται μια απλοϊκή φράση αλλά εμπεριέχει μέσα τόσα θέματα τα οποία αναπτύχθηκαν σε αυτό το τριήμερο. Την ανθρώπινη διάσταση, την κοινωνική διάσταση, την καθαρά επιστημονική, τη θεολογική, σαν επιστήμη. Τόσα πολλά πράγματα τα οποία κανείς μόνος του ποτέ δεν μπορεί να τα διαβάσει και δεν μπορεί να τα ενστερνιστεί. Είχαμε λοιπόν αυτή τη μεγάλη ευκαιρία να τα ακούσουμε, να μάθουμε. Εγώ προσωπικά γνώρισα ανθρώπους που πραγματικά τους άκουσα με πολύ προσοχή και με δίδαξαν. Πιστεύω θα με βοηθήσουν στο να δω όλη αυτή την εξέλιξη του καρκίνου και από άλλη σκοπιά, με μεγαλύτερη ωριμότητα. Θέλω πράγματι να ευχαριστήσω όλους οι οποίοι συνέβαλαν σε αυτό, όλους εκείνους οι οποίοι ήταν στο ακροατήριο και ενεργά συμμετείχαν. Βεβαίως, να ευχαριστήσω τους χορηγούς που μας έδωσαν τη δυνατότητα να πραγματοποιήσουμε με τεράστιες δυσκολίες, νομίζω το καταλαβαίνετε, αυτό το συνέδριο. Θα ήταν μεγάλη μου παράληψη αν δεν ευχαριστήσω το φορέα, την κυρία Χαλιβίδου, το PRC, όλο το δυναμικό το οποίο ήταν εδώ κοντά μας και μας βοήθησε. Και για άλλη μια φορά τον φίλο μου τον Γιάννη, που για μια ακόμη φορά μου προσέφερε την πανδεσία της συνεργασίας. Ευχαριστώ. Κρατήστε παρακαλώ ένα χειροκρότημα τώρα το πιο θερμό για δύο ανθρώπους αφανείς εκεί πίσω, τους δύο διερμηνείς μας, οι οποίοι έχουν εξαντληθεί. Αυτές τις μέρες όλοι αλλάξαμε φυσιογνωμία.
Όλοι ακούσαμε θεολόγους, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, να μιλάει σαν ογκολόγο. Είδαμε και ακούσαμε νομικούς και ανθρώπους από τη βιοειθική να μιλάνε φιλοσοφικά. Ακούσαμε ψυχιάτρους να μιλάνε θεολογικά. Ακούσαμε βιολόγους να μιλάνε ογκολογικά. Ακούσαμε ογκολόγους να μιλάνε ποιητικά. Ακούσαμε καλλιτέχνες να μιλάνε φιλοσοφία του θανάτου. Άρα όλη αυτή η μίξη η οποία έγινε αυτές τις 2,5 μέρες σίγουρα ξεπέρασε τα στεγανά του καθενός μας. Και θα ήθελα έτσι κλείνοντας χωρίς άλλα σχόλια, όπως κλείσαμε στη Χάλκη. Δεν έχει νόημα τι αισθανόμαστε ο κύριος Κοσμίδης, εγώ και οι υπόλοιποι συνεργάτες. Τι αισθανθήκατε εσείς. Θα ήθελα, αν κάποιος θέλει να πάρει το λόγο, να πει ένα σχόλιο τι του άφησε αυτό το διήμερο. Αντώνη Παπαγιάννη. Γιάννη, με εγώ ευχαριστήσω, γιατί είπαμε, η Χάλκη ήταν ένας ψηλός πύχης, ας πούμε, και να ομολογώ ότι μη έχοντας άλλη, να πω, πρόσκληση, προειδέαση για το ότι πρόκειται να ακολουθήσει κάτι περισσότερο, ξαφνιάστηκα ευχάριστα όταν πήρα την πρόσκληση και όταν μάλιστα είδα και το πρόγραμμα, και αυτό λέω, αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το χάσουμε με τίποτε. Και πιστεύω ότι οι 2,5 μέρες είναι μια επένδυση, πώς να το πούμε, επένδυση προσωπική, επένδυση γνώσεων, εμπειριών. Να ευχαριστήσω και εσάς και όλους όσοι κυριολεκτικά έλαβαν μέρος. Και αποδεικνύεται ότι το μεγάλο και το πολύ, πώς να το πούμε, το πολυπρόσωπο, οι χιλιάδες των συμμετεχόντων, οι οποίοι διαφημίζονται στα μεγάλα γνωστά συνέδρια ανά τον κόσμο, δεν σημαίνουν πάντοτε κατά ανάγκη και μεγαλύτερη δυνατότητα αλληλεπίδρασης, interaction, ας πούμε, ώστε να ανταλλαχθούν απόψεις και κυρίως να αισθανθούμε ότι έχουμε την εγκύτητα αυτή και την αμεσότητα της επικοινωνίας την οποία μας προσφέρει η ευκαιρία αυτή. Εγώ να ευχαριστήσω μόνο και να ευχηθώ και εις ανώτερα, και εδώ είμαστε πάλι. Φέδωνα και Δονιάγη, τι θα έλεγες, εσύ που δεν είσαι τόσο πολύ έτσι του χώρου μας. Εντυπωσιακό να βλέπεις, για μένα, έχοντας υπάρξει συνοδός ασθενών, το όλο συνέδριο υπήρξε και θεραπευτικό. Να βλέπεις γιατρούς που όχι μόνο απλά κάνουν τεχνικά τη δουλειά τους, αλλά ψάχνονται σε βάθος, συνομιλούν με ψυχιάτρους, με θεολόγους, με φιλοσόφους. Θεωρώ ότι είναι κάτι εξαιρετικά σημαντικό και δεν το έχω ξαναδιαβάσει, δεν το έχω ξαναδεί να γίνεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. I would like to ask Professor Lane Weaver. You came from Australia. Was worthwhile? Yes, I'm suffering from jet lag and I have for the 2.5 days. It's been the weirdest mixture of theology, philosophy, and palliative care and science that I've been to, and it was very interesting because of that mixture. I'm not sure we had enough conversations outside of the room here because the breaks were so short. I wanted them to be longer so I could talk to the people who just talked, but I missed talking to them about that. As you can see, I like to ask questions, and I enjoyed asking questions and hearing those answers, and it was... I don't know, it's a little like being at a party and science at the same time, I think. And particularly last night with that music, that was incredible. Thank you very much. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ.